Οι ερωτήσεις από τις οποίες γεμίζει το inbox μας τις τελευταίες ημέρες έχουν να κάνουν με οφειλές προς τα ασφαλιστικά ταμεία, με ρυθμίσεις, με θέματα δηλαδή που μπορεί να φέρουν το πάνω κάτω, τα πάνω κάτω στον προϋπολογισμό της οικογένειας. Καλέσαμε λοιπόν τον πλέον αρμόδιο για να συνομιλήσουμε και να δώσει απαντήσεις στα θέματα αυτά, τον Υφυπουργό Εργασίας, τον κύριο Αντώνη Μπέζα. Καλή σας μέρα, κύριε Μπέζα, καλώς ήρθατε. Καλή σας μέρα. Λοιπόν, να μπω λίγο κατευθείαν στα βαθιά. Ο ΟΑΕ έχει αρχίσει και στέλνει προειδοποιητήρια για κατασχέσεις με ένα βάθος χρόνου 20 μόλις ημερών, προκειμένου να τακτοποιήσει ο οφειλέτης τα όσα χρωστάει. Αλλιώς προχωρά σε κατασχέσεις. Ήτανε ανάγκη να δώσετε τόσο στενό περιθώριο, να πνίξετε τον κόσμο παραπάνω? Δεν μπορούσατε να το ρυθμίσετε σε μεγαλύτερη διάρκεια χρονική? Κοιτάξτε, νομίζω ότι έχει δημιουργηθεί ένας πανικός, ο οποίος δεν πρέπει να είναι έτσι, γιατί αυτό δημιουργεί μια αναταραχή και στον κόσμο και στη λειτουργία των ταμείων. Το ΚΕΑΟ έχει στείλει ειδοποιητήρια, αλλά δεν είναι ειδοποιητήρια για κατασχέσεις, είναι ειδοποιητήρια για τις οφειλές. Δηλαδή, λέει στον κάθε οφειλέτη τι ποσό ληξιπρόθεσμης οφειλής έχει. Και θα πρέπει με βάση αυτό το ποσό της ληξιπρόθεσμης οφειλής την οποία έχει να έρθει με το ΚΕΑΟ σε μια συνεννόηση. Η προθεσμία είναι μια προθεσμία 20 ημερών. Μπορεί να έρθει σε επαφή με τις υπηρεσίες του ΚΕΑΟ. Υπάρχουν παρατήματα του ΚΕΑΟ σε όλη τη χώρα. Να έρθει σε μια συνεννόηση προκειμένου να δούμε πώς μπορεί να ρυθμίσει και να αποπληρώσει σιγά σιγά αυτή την οφειλή. Πρέπει να γίνει αυτό. Ναι, δηλαδή, γιατί δεν σε μπορεί άλλη να μην περίπτωση, γίνεται. κύριε Και Μπέζα, γινότανε και στο παρελθόν. Σε άλλη περίπτωση, αν δεν τα καταφέρει να ρυθμίσει, προχωρά σε κατασχέσεις στο Ταμείο. Κοιτάξτε, θεωρητικά στον νόμο υπάρχει δυνατότητα λήψης αναγκαστικών μέτρων. Εδώ όμως να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Αυτή η δυνατότητα ίσπραξης ληξιπρόθεσμων οφειλών κατά ΚΕΔΕ, σύμφωνα με τον κώδικα εισπράξεως δημοσίων εσόδων δηλαδή, η λήψη αναγκαστικών μέτρων, κατάσχεση, πληστηριασμός κτλ. Ήταν μια δυνατότητα η οποία υπήρχε με βάση τον νόμο και στο παρελθόν στα ασφαλιστικά ταμεία. Τα ασφαλιστικά ταμεία δηλαδή, ο ΑΕ για παράδειγμα, μπορούσε να βεβαιώσει μια οφειλή στην εφορία και η εφορία στη συνέχεια να προχωρήσει σε αναγκαστικά μέτρα ίσπραξης. Αυτό υπήρχε. Τι άλλαξε? Αυτή η δυνατότητα η οποία υπήρχε στα ασφαλιστικά ταμεία μεταφέρθηκε στο ΚΕΑΟ για να υπάρχει ένα ενιαίο κέντρο ίσπραξης των ασφαλιστικών εισφορών. Το ΚΕΑΟ είναι μια μεταρρύθμιση η οποία λειτουργεί και προς όφελος των ασφαλιστικών ταμείων, δηλαδή μπορεί να συντονίσει όλη αυτή τη διαδικασία ίσπραξης ασφαλιστικών εισφορών, αλλά και προς όφελος των ασφαλισμένων. Γιατί γίνεται μητρό, ηλεκτρονικό μητρό των ασφαλισμένων, τους ενημερώνει, μπορεί να συζητήσει μαζί τους, μπορεί να φτιάξει το προφίλ του κάθε ασφαλισμένου. Αυτό λοιπόν το οποίο εκ του νόμου υπήρχε ως δυνατότητα στα ασφαλιστικά ταμεία, ήρθε και συγκεντρώθηκε σε ένα νέο κέντρο, στο κέντρο ίσπραξης ασφαλιστικών εισφορών, το ΚΕΑΟ. Άρα λοιπόν, να καταλάβουμε ότι το ίδιο θα ακολουθήσετε, την ίδια τακτική θα ακολουθήσετε και με τα υπόλοιπα ταμεία. Γιατί αυτή είναι η δεύτερη ερώτηση που σας έχουμε. Στο ΚΕΑΟ μεταβιβάζονται σύμφωνα με τον νόμο οι ασφαλιστικές εισφορές που είναι πάνω από 5.000 ευρώ του ΙΚΑ, του ΟΑΕ, του ΟΓΑ, του ΕΤΑΑ. Στη συνέχεια μπορεί να θεσπιστεί και η μεταφορά και άλλων ληξιπρόθεσμων οφειλών, άλλων ταμείων. Σε αυτή τη φάση, ο νόμος προβλέπει από τα συγκεκριμένα ασφαλιστικά ταμεία να μεταβάζουν τις εισφορές πάνω από τα 5.000 ευρώ. Να πω κάτι. Για τις εισφορές κάτω από 5.000 ευρώ, γιατί και εδώ υπάρχει μια παρανόηση, υπάρχει δυνατότητα ρύθμισης αυτών των οφειλών. Για τις ρυθμίσεις, κύριε Μπέζα, μπορούμε να το δούμε λίγο συγκεκριμένα. Δηλαδή, πόσες είναι οι ρυθμίσεις? Είναι 72, είναι 100? Σκέφτεστε να κάνετε περισσότερες? Από πότε θα τις εφαρμόσετε? Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή ισχύει η πάγια ρύθμιση. Η πάγια ρύθμιση τι λέει? Όταν έχουμε οφειλές κάτω από 5.000 ευρώ, οι οφειλές αυτές, επαναλαμβάνω, δεν πάνε στο ΚΕΑΟ, δεν εισπράττονται μέσω του ΚΕΑΟ, αλλά τις διαχειρίζεται χωριστά το κάθε ασφαλιστικό ταμείο. Μπορούν να γίνουν 48 δόσεις. Αν ο οφειλέτης αποδείξει ότι έχει οικονομική αδυναμία, δεν μπορεί δηλαδή ούτε αυτές τις 48 δόσεις να εξυπηρετήσει, μπορούν να πάμε μέχρι 100 δόσεις. Δηλαδή να πληρώνει το ελάχιστο 50 ευρώ την κάθε δόση. Άρα μπορούμε να πάμε σε 100 δόσεις. Αυτό πρέπει να γίνει κατανοητό και γνωστό στον κόσμο. Για οφειλές που είναι κάτω από 5.000 ευρώ, ήδη με την υφιστάμενη νομοθεσία μπορούμε να πάμε μέχρι 100 δόσεις. Πάμε τώρα στις οφειλές οι οποίες είναι πάνω από 5.000 ευρώ και οι οποίες, επαναλαμβάνω, σύμφωνα με τον νόμο, πάνε στο ΚΕΑΟ και τις διαχειρίζεται το ΚΕΑΟ. Εκεί ισχύει η πάγια ρύθμιση. Δηλαδή θα πρέπει να γίνουν 12 δόσεις. Αν όμως ο οφειλέτης πάει και ρυθμίσει με άλλο τρόπο την οφειλή του, αποδείξει δηλαδή ότι δεν έχει τη δυνατότητα να ακολουθήσει την πάγια οφειλή, αλλά μπορεί να πληρώσει λιγότερα ποσά, τότε το ΚΕΑΟ αυτό το λαμβάνει υπόψη, διότι δημιουργεί ένα προφίλ αξιολόγησης του κάθε οφειλέτη και δεν προχωράει σε αναγκαστικά μέτρα ίσπραξης, αρκεί να δώσει κάποια χρήματα. Δεν θα έχει βέβαια ασφαλιστική ενημερότητα, δεν θα έχει ασφαλιστική κάλυψη, αλλά δεν πρόκειται να προχωρήσουν μέτρα αναγκαστικής ίσπραξης.
Δεν θέλω να πω τίποτα άλλο πάνω σε αυτό. Θα ανοίξω αλλά νομίζω ότι αυτό τα λέει μια παρένθεση και θα σας ρωτήσω. Αυτό από μόνο του δεν είναι απίστευτο? Δηλαδή, τοκίζετε τις εισφορές οι οποίες εκκρεμούν, τις οφειλές μάλλον των ασφαλισμένων, χωρίς να τους παρέχετε ασφάλιση. Δηλαδή και ανασφάλιστος και με βάρη που ενώ δεν μπορεί να αντιμετωπίσει ή δεν μπορεί να ρυθμίσει έτσι όπως πρέπει, όπως μπορεί ο καθένας να διεκπεραιώσει, να τοκίζονται και να γίνονται ακόμη μεγαλύτερα. Λοιπόν, να σας απαντήσω και σε αυτό, γιατί και σε αυτό δεν υπάρχει επαρκής ενημέρωση για το τι ακριβώς συμβαίνει. Κοιτάξτε, εμείς οφείλουμε να κάνουμε δύο πράγματα. Το πρώτο πράγμα είναι να διασφαλίσουμε την ομαλή λειτουργία του ασφαλιστικού συστήματος και των ταμείων. Διότι τα ταμεία πρέπει να δώσουν παροχές σε υγεία, πρέπει να δώσουν συντάξεις. Και να επιβραβεύσουμε εκείνους τους ασφαλισμένους οι οποίοι είναι συνεπείς. Αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάμε, διότι υπάρχουν και ασφαλισμένοι οι οποίοι είναι συνεπείς. Υπάρχουν επιχειρήσεις οι οποίες είναι συνεπείς. Αυτό το πράγμα πρέπει να το επιβραβεύσουμε. Δεν μπορούμε να δώσουμε ένα άλοθη σε όλους και να τους λέμε μη πληρώνετε. Πρέπει να συνεχίσουν να πληρώνουν. Απ' την άλλη μεριά, πρέπει να λάβουμε υπόψη και την κατάσταση στην οποία βρίσκεται η χώρα, την κατάσταση στην οποία βρίσκεται η οικονομία, την αδυναμία πληρωμής, την αδυναμία πληρωμής των εισφορών και την αδυναμία επομένως να υπάρχει ασφαλιστική κάλυψη. Και αυτό όμως λαμβάνεται υπόψη. Υπάρχει ρύθμιση, ειδικά για τον ΑΕ, όταν το εισόδημα τα τελευταία 3 χρόνια είναι κάτω από 12.000. Έχουν πλήρη ασφαλιστική κάλυψη μέχρι την επόμενη χρονιά, μέχρι το 2015. Αλλά πέρα από αυτό, υπάρχει και η μεγάλη μεταρρύθμιση η οποία έχει γίνει από το Υπουργείο Υγείας, που στην ουσία, όταν υπάρχουν περιστατικά που χρήζουν ιατρικής κάλυψης και φαρμακευτικής κάλυψης, παρέχεται δωρεάν ιατρική κάλυψη και φαρμακευτική κάλυψη και στους ανασφάλιστους. Το μόνο κριτήριο για να υπάρχει αυτή η παροχή είναι να υπάρχει ιατρική αναγκαιότητα. Αν λοιπόν υπάρχει ιατρική αναγκαιότητα. Κύριε Μπέζα, με συγχωρείτε, δεν λέω αυτό. Λέω ότι αν εγώ έχω μια οφειλή προς το ασφαλιστικό ταμείο, προς τον ΑΕ για παράδειγμα, δεν μπορώ να την τακτοποιήσω και επί 1 χρόνο χρωστάω τις εισφορές μου εκεί και δεν μπορώ να τις τακτοποιήσω γιατί δεν έχω χρήματα. Εσείς συνεχίζετε να μου στέλνετε τις εισφορές μου κάθε μήνα, κάθε δίμηνο, όποτε τις πληρώνουμε, χωρίς να μου παρέχετε όμως ασφαλιστική κάλυψη. Δεν έχω τις ίδιες δυνατότητες που έχουν οι ασφαλισμένοι στον ΑΕ, ενώ δηλώνω ότι δεν μπορώ να αποπληρώσω, συνεχίζετε να με επιβαρύνετε. Έτσι δεν γίνεται? Ναι, είναι δυνατόν να έχετε τις ίδιες παροχές με αυτές που έχουν οι ασφαλισμένοι και αυτοί που πληρώνουν κανονικά? Όχι, αλλά μην μου στέλνετε νέα ειδοποιητήρια. Αυτή τη στιγμή που βλέπετε ότι δεν μπορώ να σας πληρώσω. Οι ειδοποιητήρια δεν έρχονται νέα ειδοποιητήρια. Αυτά είναι τα πρώτα ειδοποιητήρια που έρχονται. Και έρχονται από το ΚΕΑΟ. Δεν πρέπει να ενημερώσουμε, δεν πρέπει να έχουμε μια διαδικασία ίσπραξης αυτών των ασφαλιστικών εισφορών. Εισφορές ασφαλιστικές, κύριε Μπέζα, λέω. Τις ασφαλιστικές εισφορές. Άνθρωπος ο οποίος χρωστάει είναι ανασφάλιστος. Παρ' όλα αυτά πληρώνει ασφαλιστικές εισφορές ενώ αντιμετωπίζεται σαν άνεργος. Μα πρέπει να συνεχίσει να πληρώνει. Οι τρέχουσες οφειλές πρέπει να πληρώνονται. Έχουμε ληξιπρόθεσμες οφειλές της τάξης των 10,5 δισεκατομμυρίων ευρώ. Αν εισπράταμε έστω το 1/3 από αυτά, έτσι, κοιτάξτε πόσα προβλήματα θα λύναμε. Αυτό δεν πρέπει να το προχωρήσουμε, αυτή τη διαδικασία δεν πρέπει να προχωρήσουμε. Όλα τα κόμματα στα προγράμματά τους, εγώ τώρα δεν θέλω να μιλήσω πολιτικά, ούτε να κάνω σύγκριση στα προγράμματα του κάθε κόμματος, σε αυτά που λέει το κάθε κόμμα. Όλα τα κόμματα λένε πρέπει να χτυπήσουμε την εισφοροδιαφυγή, πρέπει να χτυπήσουμε τη φοροδιαφυγή. Όταν υπάρχουν ανίσπρακτες οφειλές, αυτές πρέπει να τις εισπράξουμε. Διότι αλλιώς επιβαρύνουμε αυτούς οι οποίοι πληρώνουν τις εισφορές τους. Εγώ καταλαβαίνω ότι υπάρχει οικονομική αδυναμία. Και αυτό πρέπει να ληφθεί υπόψη. Πόσοι είναι αυτοί οι οποίοι οφείλουν στον ΟΑΕ, που είναι το μεγαλύτερο ταμείο με τις συγχωνεύσεις κλπ. Πόσοι είναι αυτοί που οφείλουν και τι ύψους είναι? Κοιτάξτε, οι οφειλές οι οποίες έχουν μεταφερθεί στο ΚΕΑΟ είναι 2,5 δισεκατομμύρια περίπου από τον ΟΑΕ. Υπάρχουν και άλλες οφειλές, γιατί κάτω των 5.000 ευρώ περίπου οι συνολικοί οφειλέτες που έχουν ληξιπρόθεσμες οφειλές στον ΟΑΕ είναι περίπου 300.000. 300.000 άνθρωποι νομίζετε ότι κλέβουν το δημόσιο? Όχι, δεν το λέω. 300.000 άνθρωποι νομίζετε ότι έχουν χρήματα αλλά δεν τα δίνουν γιατί θέλουν να φοροδιαφύγουν, να εισφοροδιαφύγουν? Προφανώς και δεν κλέβουν το δημόσιο. Πρέπει όμως είναι άνθρωποι που δεν μπορούν. Μα στο όνομα των εισφοροδιαφυγών, εσείς λέτε ότι πρέπει όλοι να μπουν στο ίδιο τσουβάλι και να αντιμετωπιστούν με τον ίδιο τρόπο. Όχι, δεν τους βάζουμε όλους στο ίδιο τσουβάλι. Κοιτάξτε, δεν τους βάζουμε όλους στο ίδιο τσουβάλι. Πρέπει όμως αυτοί που μπορούν να πληρώσουν και, εν πάση περιπτώσει, όσο μπορούν, ό,τι μπορούν να το πληρώσουν. Εάν δεν μπορούν, θα το δηλώσουν στο ΚΕΑΟ. Θα αποδείξουν την πλήρη οικονομική τους αδυναμία. Μπορούν να δώσουν ένα πάρα πολύ μικρό ποσό. Αν δώσουν ένα πάρα πολύ μικρό ποσό, σταματάνε τα μέτρα αναγκαστικής ίσπραξης. Αν μπορούν να δώσουν ένα μεγαλύτερο ποσό, θα δώσουν ένα μεγαλύτερο ποσό. Εάν μπορούν να ακολουθήσουν τη ρύθμιση, θα ενταχθούν στη ρύθμιση. Εξετάζουμε βέβαια και τη δυνατότητα διεύρυνσης αυτής της ρύθμισης. Καλύτερη ρύθμιση. Ξέρετε ότι βρισκόμαστε σε μια διαπραγμάτευση με την Τρόικα για να πετύχουμε
καλύτερες δόσεις και καλύτερες προϋποθέσεις ρύθμισης. Αλλά μέχρι ότου να γίνει αυτό, υπάρχει η τρέχουσα ρύθμιση της νέας αρχής. Όσοι μπορούν να πληρώσουν οτιδήποτε, θα έρθουν να το πληρώσουν. Από το Μάρτιο... Ακούστε τι σας είπα. Ναι. Σας είπα ότι και αυτοί ακόμη που δεν μπορούν να πληρώσουν τίποτε, και αυτοί που δεν μπορούν να πληρώσουν τίποτε, αλλά έχουν κάποιες ανάγκες ιατρικές, φαρμακευτικές κτλ., το δημόσιο σύστημα, και αυτό είναι μια μεγάλη μεταρρύθμιση που έχει γίνει στην Ελλάδα και δεν έχει επικοινωνηθεί αυτή η μεταρρύθμιση όσο πρέπει, παρέχει δωρεάν περίθαλψη στα δημόσια νοσοκομεία. Δηλαδή, ακόμα κι αν είσαι ανασφάλιστος, δεν έχεις πληρώσει τίποτα, δεν έχεις ενταχθεί σε ρύθμιση και έχεις ιατρική ανάγκη, μπορείς να πας σε ένα νοσοκομείο και να τύχεις δωρεάν περίθαλψης. Να ρωτήσω μόνο, από το Μάρτιο αλλάζουν τα πράγματα με τις εισφορές. Θα εισπράτετε κάθε μήνα εισφορές. Νομίζετε ότι αυτό θα αποδώσει περισσότερο? Κοιτάξτε, αυτό θα γίνει για τον ΟΑΕ. Για τις εισφορές του ΟΑΕ. Για τον ΟΑΕ. Αυτό ήταν ένα πάγιο αίτημα των φορέων, όλων των επαγγελματιών, να σπάσουν οι δόσεις για να είναι μικρότερα τα ποσά. Εν πάση περιπτώσει, ήταν μια διευκόλυνση την οποία μας την είχαν ζητήσει. Προσαρμόζουμε τα λογισμικά συστήματα του ΟΑΕ σε αυτή τη δυνατότητα και από το Μάρτιο θα υπάρχει πληρωμή ανά μήνα. Δεν μπορώ να πω ότι θα λυθεί το πρόβλημα επειδή θα γίνει μηνιαία η εισφορά. Ξαφνικά αυτοί που έχουν οικονομική αδυναμία δεν θα έχουν οικονομική αδυναμία. Αλλά οπωσδήποτε είναι μια διευκόλυνση την οποία, επαναλαμβάνω, μας τη ζήτησαν οι ίδιοι οι επαγγελματίες, ελεύθεροι επαγγελματίες, ζήτησαν να μην υπάρχει διμηνιαία καταβολή, αλλά να υπάρχει μηνιαία για να σπάσουν κατά κάποιο τρόπο οι δόσεις σε μικρότερα ποσά. Σας είχαμε ετοιμάσει 2-3 ερωτήσεις ακόμη από τηλεθεατές, τις οποίες θα συγχωνεύσω στην εξής μία. Με όλες αυτές τις δυσκολίες συλλογής εσόδων από τους οφειλέτες και τη συγχωνεύση των ταμείων, μπορεί στο μέλλον να δούμε ψαλίδια σε επικουρικές συντάξεις καινούρια? Μπορεί να μην μπορείτε να ανταποκριθείτε και να αυξηθούν ακόμη περισσότερο τα όρια συνταξιοδότησης? Έρχονται τέτοιες αλλαγές, κύριε Μπέζα? Κοιτάξτε, υπάρχει μια δυσκολία στην ίσπραξη, όπως είπατε και εσείς, των ασφαλιστικών εισφορών και το καταλαβαίνουμε όλοι. Η ύφεση παρατεταμένη στη χώρα, η ανεργία δημιουργεί αυτά τα προβλήματα. Δεν είναι όμως η κατάσταση έτσι όπως παρουσιάζεται. Δηλαδή, αν δούμε τον ΟΑΕ, για παράδειγμα, όπου υπάρχει μεγάλη αναφορά στον ΟΑΕ τις τελευταίες ημέρες, στο οκτάμηνο οι ασφαλιστικές εισφορές στο οκτάμηνο του 2014 είναι οριακά μικρότερες κάτω από τις ασφαλιστικές εισφορές που εισπράχθηκαν το περσινό οκτάμηνο. Δεν είναι δηλαδή ότι έχουμε κάποια κατάρρευση στην ίσπραξη. Όμως υπάρχουν δυσκολίες. Τώρα, ένα άλλο θέμα το οποίο προχωράμε και θα υλοποιηθεί φέτος είναι η διοικητική ενοποίηση των ασφαλιστικών ταμείων. Έχουμε ένα κατακαιρματισμένο, παρά τις αλλαγές που είχαν γίνει στο παρελθόν, σύστημα κοινωνικής ασφάλισης με 90 περίπου διαφορετικούς τομείς και κλάδες μέσα στο σύστημα, με διαφορετικές παροχές, με διαφορετικούς κανονισμούς. Εδώ θα πάμε λοιπόν σε μια περαιτέρω διοικητική ενοποίηση που θα φέρει έναν εξορθολογισμό στη λειτουργία του συστήματος, λιγότερα διοικητικά βάρη, λιγότερο κόστος, καλύτερες υπηρεσίες προς ασφαλισμένους. Στο πλαίσιο αυτής, και απαντάω ευθέως στην ερώτησή σας, στο πλαίσιο αυτής της διοικητικής ενοποίησης που προετοιμάζεται, δεν προβλέπεται καμία μείωση στις συντάξεις που δίνονται, καμία μείωση στις παροχές και καμία πρόσθετη ασφαλιστική εισφορά, ούτε επηρεάζονται τα μειωμένα όρια ηλικίας τα οποία υπάρχουν μέχρι σήμερα θεσμοθετημένα. Θέλω να σας μεταφέρω και 2 ακόμη ερωτήσεις από τηλεθεατές. Μας λένε ότι ο ΑΕ δεν κάνει διακανονισμό για οφειλές του 2013 και του 2014 για κάτω από 5.000 ευρώ, παρά μόνο 10 δόσεις. Όχι, δεν μπορεί να κάνει 10 δόσεις. Μα είναι απάντηση από τον ΟΑΕ Κερατέας. Το λέει ξεκάθαρα στο μήνυμά της η φίλη μας. Αν υπάρχει τέτοια απάντηση, μακάρι να επικοινωνήσουν και με το γραφείο μου, να μου στείλουν αυτή την απάντηση. Δηλαδή, όσοι έχουν οφειλές του 2013 και πριν. Ναι. Και πριν το 2013. Μπορούν να ρυθμίσουν σε πόσες δόσεις? Μπορούν να πάνε και να δώσουν ό,τι έχουν και να μπουν σε ρύθμιση? Στον ΟΑΕ κάτω από 5.000 μπορούν να μπουν σε ρύθμιση μέχρι 48 δόσεις. Εάν αποδείξουν ότι δεν μπορούν ούτε αυτές τις 48 δόσεις να τις ικανοποιήσουν, μπορούν να φτάσουν το ανώτερο μέχρι 100 δόσεις. Λοιπόν, θα σας ευχαριστήσω πολύ, κύριε Μπέζα, που ήσασταν κοντά μας και φαντάζομαι θα τα ξαναπούμε πολύ γρήγορα. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πολύ.